Εν αρχή ειν ο πόθος. Παραλίμνη 1936. Οι νέοι της μεγαλύτερης κοινότητας των κοκκινοχωριών αποφασίζουν να ιδρύσουν το αθλητικό σωματείο Ηρακλής. 8 χρόνια αργότερα, ο Ηρακλής συνενώνεται με το αναγνωστήριο «Η Αγάπη του Λαού» και γεννιέται η Ένωση Νέων Παραλιμνίων. Του λέγουμε, εμείς είμαστε αποφασισμένοι να διαλύσουμε την αγάπη του λαού για να μην παρεξηγηθούμε για το όνομα της θα γίνει, και προτείναμε τους να σμίξουμε και να γίνει από αγάπη του λαού και Ηρακλής να κάνουμε την Ένωση Νέων Παραλιμνίου, και όπως έγινε στην πραγματικότητα. Από εκεί ξεκίνησε η Ένωση Νέων Παραλιμνίου και προχωρούσε ακάθεκτα. Συνεχώς αγκάλιασε μας όλο το χωριό. Σκοπός της Ένωσης ήταν η συγκέντρωση της νεολαίας κάτω από μια οργανωμένη στέγη, η διάδοση της αθλητικής ιδέας και η καλλιέργεια του αθλητικού πνεύματος, αλλά κυρίως η εξύψωση του εθνικού φρονήματος και των ελληνοχριστιανικών ιδανικών της νεολαίας. Θέλαμε να ελκύσουμε τους νέους, να μην σπαταλούσουν, να μην καταστραφούσουν οι νέοι μας. Μια από τις πρώτες αποφάσεις ήταν να κατασκευαστεί στάδιο σε γη που ανήκε στην εκκλησία. Πήγαμε μαζί με τον κύριο Ανδρέα Γαβριλίδη, ήταν και πρόεδρος της Ανόρθωσης, ήταν και στεναρχικός σύμβουλος. Εγώ και έναν άλλο πατέρας του Ξενή, του καθηγητού Φλουρής, και εγώ την εποχή εκείνη είχε εκλογές στο Μακάριος ο δεύτερος και είμαστε γενικοί αντιπρόσωποι των κοκκινοχωριών. Και βρήκαμε την ευκαιρία, είπαμε τον κύριο Ανδρέα, θέλουμε να κάνουμε το γυμναστήριο, λέει να πάμε στο Μακάριο, Μακάριος ο δεύτερος εννοώ. Επήγαμε, όταν πήγαμε, χαιρετήσαμε, καθίσαμε, αφόσον ήμασταν και γενικοί αντιπρόσωποι, μας ήξερε ο Μακάριος. Αμέσως έκαμε μια επιστολή, φέραμε στην Εκκλησιαστική Επιτροπή, δεν μπορούσαμε και να αρνηθούσει. Οπότε αρχίσαμε το έργο. Παίρναμε με τα βούκια και με τις τσιβέρες. Ήταν ο Μακαρίας ο Βλοκάς, ο Σωτήρης του Βλοκά, ο Τζάμπος. Τούτοι που είχαν βούκια και είχαν πούν τις τσιβέρες. Άλλοι έκαναν μπροστά με τα βούκια και άλλοι τραβούσαν με τις τσιβέρες να ισώσει. Πήγαινε ο Κοσμάς με τα βούκια και έκανε έργα με το Ισβάρναν και με το τράκτορ. Και εμείς οι άλλοι κουαλούσαμε με τα τσάπες και με τα ψάρκα και κάναμε το γήπεδο το πρώτο. Φτάσαμε σε ένα σημείο και φέραμε το στο Θεό, καλέσαμε τον γυμναστικό του Ευαγόρα, τον Αναστάσιο Νομίδη, μέτρησε τα και αμέ ήρχισε να το κατασκευάζουμε το γυμναστήριο. Ως πρώτη δόση το έκαναμε για γυμναστήριο για αγώνες θείου. Όμως ο βασιλιάς των σπορ, το ποδόσφαιρο, τραβούσε τους νέους σαν μαγνήτης. Τι ήταν μάπα στο Παραλίμνη δεν ήξερα, φούρπολ δηλαδή. Ήταν μια μικρή μάπα που έπαιζαν κάθε γιορτές, την έπαιρνε ο ένας στον άλλο, μικρά μάπα, δηλαδή 3 ίντσες περιθώριο. Όταν είδαν το φούρπολ που αγοράσαμε εμείς και φέραμε, τρόμαξε ο κόσμος ότι να σκοτωθεί κανένας με τόση μπάλα. Λοιπόν, σιγά σιγά βάλαμε από 1,5 σερίνο καθένα να αγοράσει μπάλα και πήγαμε μέσα στα χωράφια και προπονηθήκαν. Έβραμε ορισμένους οι οποίοι ήταν της ίδιας ηλικίας μαζί μας. Ο πιο μεγάλος ήταν ο Κωνσταντίνος Τσούκας που ήταν αθλητής στους μακρινούς δρόμους, μαραθωνοδρόμους. Λοιπόν, και ο άλλος ήταν ο Πκέρος, ο ταξιτάρης μεγαλύτερος. Οι άλλοι σχεδόν ήμασταν όλοι μια ηλικία. Το γήπεδο που το κάναμε για μέ έτυχε σε κάμε μπλεχτεί με τα καλάμια, τέρα του δρόμου. Φέραμε καλάμια και κάψαμε χαντακούι να κάτσαμε τα καλάμια μέσα. Ότι πιέναν και στεκούνταν πόξο, δεν πιερώναν, έστω και μισό σελήνη. Και κόψαμε το με τα μπλεχτεί καλάμια να με θεωρούν να μπαίνουν μέσα. Φτώσαν τότε, φτώσαν πού παρά πού. Θυμούμαι τον Μακαρίνο Μπουρκούρα, τον τζίριν του Ανδρέα του Μπουρκούρα.
και αμέποντα η κόπεδα του Ανδρέα του Πουρκούρα είχε ένα σημειντήρι έτσι ψηλό. Πήγαιναν καθούνταν και πάνω του που είχαν να αγούν τη μάπα και δεν μπαίνουν μέσα να πληρώσουν. Μέσα στο χειμώνα που βράσηκε το σημειντήρι έτσι χαλασμένο, πήγαν 5-6 που της Ένωσης που εκεί, στα 2 15 κουντήσαν το έπαιζε. Λοιπόν, πήγαινε ο Μακαρής ο Βουρκούρας το πρωί, είναι το πεμένο, είπαν του με έπαιρνε το σημειντήρι για με... Ποιος το ρίξε? Δηλαδή τα εσχράγγια της Ένωσης. Τα παπούτσια αγοράζαμε τα είδη, μόνο διούσαν μας φανέλες μόνο, σώπρα και τα δικά μας. Μέσα στα γήπεδα με τις πέτρες, το μόνο γήπεδο που ήταν λίγο υποφετό ήταν το δικό μας. Ήταν ίσο, περιποιούν αυτό. Μέσα στα χωριά που πηγαίναμε είχε πέτρες μέσα στο γήπεδο, είχε χόρτα, είχε ραγκάκια. Τρύπα η μάπα που λέγουν και σκολάζαμε. Ταλαιπωρηθήκαμε πολλά. Ήταν ο γιατρός ο Πελεκάνος, τερματοφύλακας. Ήταν ο Αβράμης Φάρκονας, επίσης τερματοφύλακας. Και αρχίζαν ύστερα οι άλλοι, είχα και έναν αδερφό εγώ, Αντωνάκης τον έλαβε, είναι ο πιο μικρός της οικογένειας μου. Και ήρθαν ύστερα οι πιο καλοί ποδοσφαιριστές της εποχής εκείνης, ο Ζάγγελος, ο Ζέμπασης, ο Στάθης, ο Μιχαήλης του Κέτσου, αυτοί όλοι ήταν νέοι παίκτες και παίζαμε πιο καλό ποδόσφαιρο. Και όλα αυτά για τη φανέλα ή το χρήμα? Με ριάλια με τίποτε. Μούχτη. Πέρα από τον αθλητισμό, η Ένωση είχε να παρουσιάσει και μια πλούσια πολιτιστική δραστηριότητα. Θυμούμαι λάβανα μέρος στον καλλιτεχνικό όμιλο της Ένωσης, που δημιουργήσαν κάτι προοδευτικοί άνθρωποι που ήταν μόνο του δημοτικού, αν όχι και τετάρτης τάξης του δημοτικού. Όμως νομίζω ότι ήταν πολύ προοδευτικοί άνθρωποι που σήμερα ισοδυναμούμε του γυμνασίου ανθρώποι. Κάθε φορά, σε κάθε παράσταση, γέμιζαν τότε οι δύο αίθουσες του Δημοτικού Σχολείου που υπήρχαν πάνω στην εκκλησία. Όλες οι προσπάθειες, οι ενέργειες, οι προετοιμασίες γίνονταν από τους, ας τους πούμε, ερασιτέχνες ηθοποιούς, εντελώς δωρεάν. Σε μια εποχή που η πατρίδα επιζητούσε την απελευθέρωσή της από τον απικιοκρατικό ζυγό και την ένωση με τη μητέρα Ελλάδα, σε μια ηρωική εποχή όπως ήταν εκείνη πριν και κατά τη διάρκεια του απελευθερωτικού αγώνα, η Ένωση Νέων Παραλιμνίου είχε σημαντικό ρόλο να διαδραματίσει. Το Σωματείο ήταν το κέντρο κάθε εθνικής, αθλητικής και θεατρικής δραστηριότητας στο Παραλίμνη. Η Βερίνια το Παραλίμνη και η Αγιάννα Πάλα φοβούνταν πολλά να ρίξουν από το Παραλίμνη. Μετά το πέρας του αγώνα, η Ένωση σε στράφει περισσότερο τόσο στα εθνικά θέματα τα οποία είχαν σχέση με τη διακυβέρνηση της Κύπρου ή με τις προσπάθειες για αποτροπή οποιασδήποτε τουρκικής αναταραχής, περισσότερο όμως στράφει στην δημιουργία των αθλητικών της τμήματων και δι στο ποδόσφαιρο. Οπότε φτάσαμε μέχρι την ποδοσφαιρική περίοδο 65-66 που κατάφερε η Ένωση να γίνει μέλος της ΚΟΠ στη δευτέρα κατηγορία. Κάμε τους ποδοσφαιριστές, οι πιο πολλοί του Παραλιμνίου ήταν υπογράψα στην ανόρθωση, τρέξαμε, αγωνιστήκαμε, φέραμε τους πίσω, Σαλίες, Φλουρείς, Βλίτσις, ήταν όλοι στην ανόρθωση. Φέραμε τους ποδοσφαιριστές, οργανώσαμε την ομάδα. Στη δεύτερη κατηγορία της ΚΟΠ, η Ένωση Νέων Παραλιμνίου δείχνει από την αρχή τις μεγάλες της δυνατότητες. Τα δύο πρώτα χρόνια έχει μια πολύ αξιόλογη παρουσία. Όμως πρώτα ο Ασίλ και έπειτα ο Κεραυνός, που είχαν τότε κραταίες ομάδες, την εμποδίζουν να ανέλθει στην πρώτη κατηγορία. Την περίοδο 1967-68, οι Βυσσινοί αναδεικνύονται πρωταθλητές στον όμιλο Λευκοσίας και Ρήνιας Αμοχώστου και δίνουν αγώνες μπαράζ με τον πρωταθλητή Λεμεσού Πάφου Ευαγόρα για άνοδο στην πρώτη κατηγορία. Νικητής αναδεικνύεται τελικά ο Ευαγόρας και η Ένωση παραμένει στη δεύτερη κατηγορία. 1968-69 ήταν η χρονιά της Ένωσης. Αναδείχθηκε πρωταθλήτρια και ανέβηκε στην πρώτη κατηγορία. Η άνοδος στην πρώτη κατηγορία της Ενώσεως ήταν
Της άξιζε, διότι ήταν μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Άλλωστε είχαμε δώσει και ορισμένα φιλικά παιχνίδια, όπως την Ομόνια στο Γασιμπίτι, οποία κερδίσαμε 3-1 σε φιλικό αγώνα, κερδίσαμε ομάδες πρώτης κατηγορίας. Είχαμε αρκετούς καλούς ποδοσφαιριστές όπως ο Ανδρέας, ο Κωνσταντίνου, ο Σαλής, ο Φόρσος, ο Κούδας, ο οποίος είχε πάει στον Παναθηναϊκό. Με το γήπεδο των Ξηρών, περάσαμε από το Ξηρών, μπήκαμε στο Χορτάρι. Είχαμε καλές στιγμές για την Ένωση. Μπήκαμε στην Ευρώπη. Μέχρι το 1979 η ομάδα μας, η Ένωσης, ήταν στις δόξες της με προπονητή τον Πλούσκαλ. Η δεκαετία του 70 ήταν η χρυσή εποχή της Ένωσης και με αυτή την εποχή συνέδεσε το όνομά του ο Πλούσκαλ. Πολλές φορές άγγιξε η Ένωση το όνειρο ενός τίτλου, αλλά δεν τα κατάφερε ποτέ να γευτεί το γλυκό νέκταρ. Το 1975 αναδείχθηκε δευτεραθλήτρια. 4 φορές έφτασε στον τελικό του Κυπέλλου Κύπρου. Το 1974 έχασε με 2-0 από την Ομόνια. Το 1975 έχασε σε ένα πολυσυζητημένο αγώνα από την Ανόρθωση με 3-2. Ο κύριος Μιχαλάκης Κυριακίδης έχει σφυρίξει την λήξη του μεγάλου σημερινού αγώνα του τελικού Κυπέλλου Κύπρου μεταξύ της Ενώσεως Νέων Παραλιμνίου και της Ανορθώσεως, που έληξε με 3-2 υπέρ της Ανορθώσεως. Το 1981 έχασε σε ένα διπλό τελικό από την Ομόνια με 3-0 έπειτα από το 1-1 του πρώτου αγώνα. Το 1983 η Ένωση έχασε και πάλι τον τίτλο από την Ομόνια, αφού ιτήθηκε με 2-1. Στο κύπελλο UEFA εκπροσώπησε την Κύπρο το 1975 και το 1976 με αντίπαλους 2 δυτικογερμανικές ομάδες, την Duisburg και την Kaiserslautern. Στο κύπελλο κυπελούχων έπαιξε το 1981 με την Ουγγρική Βάσα, στην οποία και κέρδισε στην Κύπρο με 1-0, ενώ το 1983 έπαιξε με τη Βελγική Μπέβερ. Από το 1980 η Ένωση Νέων Παραλιμνίου στεγάζεται στο ιδιόκτητο οίκημά της στην οδό Αντώνη Παπαδόπουλου στο Παραλίμνη. Το σωματείο αυτό δικαιολογημένα αποτελεί το καμάρι και το καύχημα των παραλιμνητών. Βγήκε μέσα από τα σπλάχνα τους, αποτελεί κομμάτι της ψυχής τους. Είναι φάρος που καθοδηγεί. Η εθνική, αθλητική και πολιτιστική προσφορά του σωματείου αποτελεί πλέον ιστορικό δεδομένο για το Παραλίμνη και σημείο αναφοράς.